Πώς το λένε το βουνό? Συγγνώμη τώρα ναι, λοιπόν, είπαμε ότι βρισκόμαστε στα πεζόντα. Βρισκόμαστε στα πεζόντα. Βρήκαμε εκεί πέρα ένα που έχει τα ζώα του εκεί και μας είπε ένα κομμάτι βουνό που είναι εδώ πάνω. Πάρτε το βουνό να το έχουμε σπίτι μας. Μπορεί να πέρασε το βουνό. Ένα κομμάτι βουνό το οποίο λέγεται Εμπέτασο. Και το λέμε Εμπέτασο διότι εκείνα τα παλιά τα χρόνια όταν ο άνθρωπος γερνούσε και δεν μπορούσε πλέον να δουλέψει, αντί να κάθεται και να τρώει, σου λέει πάμε να το πετάξουμε κάτω διότι έτσι κι αλλιώς άχρηστος είναι, δεν κάνει τίποτα, δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα. Αυτός ήταν σαν έθιμο σαν εκείνα τα χρόνια. Είπαμε ότι πετάξανε πάρα πολλούς γέρους εκεί. Τι του φορούσανε? Είπαμε ότι όταν τον πηγαίναμε το μουλάρι από το χωριό για να βγει εκεί πάνω, είναι αρκετά μακριά. Τον πέρανε εκεί πέρα κοντά στο βουνό αυτό που λέγεται Εγκρεμός και πέρανε και μαζί του μια σεντόνα η οποία ονομάζεται Τριχού. Διότι όχι, Ρασά, η Τριχού είναι από τη γίδα. Ρασά. Το καιρό που τον πήγαν εκεί πάνω στο βουνό και πολεμούσαν να τον πετάξουν κάτω. Αφού πετάξαν πάρα πολλούς, αυτός ο τελευταίος, ο γέρος, μπορεί να το και ξύπνος, ξέρω πώς το σκέφτηκε εκείνη την ώρα. Την ώρα που βγάλανε το ρούχο αυτόν, τη ρασά, να τον τυλίξουν μέσα, για να το πετάξουν κάτω από τον εγκρεμό ζωντανό, για να πέσει κάτω να σκοτωθεί, να πεθάνει. Την ώρα που τον τυλίγανε, λέει τους ρε παιδιά σταματάτε, μην με τυλίγετε, αυτό πάρτε το. Κρατήστε το εσείς. Αυτό κρατήσετε το διότι θα το χρειαστείτε κι εσείς όταν θα γεράσετε, θα σας τυλίξουν μέσα να σας πετάξουν κάτω. Εκείνη την ώρα τα παιδιά κόκκαλο. μείνανε κόκκαλο, σου λέει και εμάς έτσι θα μας κάνουν και εμάς. Πίσω πήραμε το γέρο και τον πήγαμε πάλι στο σπίτι και πόθανε στο σπίτι και το χώσανε στο νεκροταφείο. Και έτσι σταμάτησε. Αυτό είναι το βουνό αυτό εδώ. Ναι. Αυτό ήταν το λέγεται Εμπέτασος. Ευχαριστώ πολύ. Λέγεται Εμπέτασος, διότι, ας σας πω γιατί λέγεται Εμπέτασος, διότι πετούσανε τον άνθρωπο το κάτω. γέροντα. Το γέροντα τον πετούσανε κάτω και ονομάζεται Εμπέτασος. Από το πετάω. Ναι, αυτά. Στοπ.